3, 2, 1. Σουαγγέτι γιολονές, my name is G. Intro ήταν αυτό. Πόσο γαμάτο ήταν, πόσο. 10 out of 10. Goodbye. Μαλάκα, εδώ τρελάθηκα μαλάκα. Το ίδιο ρε μαλάκα. Κοίτα, και γαμάω την κόμμα. Φίλε, αυτόν δεν τον Σήμερα θα μάθουμε αλβανικά. Ω, ρατσιστή. Ψήφισε Τσίπρα. Τι είπε? Κάτι για σένα. Κάτι για ένα μαλάκα είπε. Για σένα. Fucking shit, mate. Μαλάκα. Δεν έχει νόημα να πάμε κατά εκεί. Γιατί? Γιατί πάλι θα έρθει όπως στο προηγούμενο επεισόδιο. Γιατί ρε μου πάνω από εκεί. Την ψυχή. Α, έρχεται έτσι κι αλλιώς. Ωραία. Τρέχει, κλείσει πόρτα. Δεν έχει νόημα. Τι πρέπει να το κάνει τζούκι εδώ και μετά να πας. Good luck, mate. Το μισό το μπούστι ρε, το μισό. Σαλβανός! Κλείς την. Τα πουτάνα έκανε. Σύσε πουτάνα! Τον μισό το μπούστι ρε. Δεν προλαβαίνουμε ρε μαλάκα, θα μας πατήσει μπουκέτο. Τουλάχιστον να φύγει να είμαστε... Πώς ρε μαλάκα! Γαμώ το παπούτσι σου. Μη κοπανάς γαμώ τη ζωή σου. Τι είπες γιατί? Μαλάκα δεν... το μισό το μπούστι ρε. Κάνε τζου κάτω από το τραπέζι τώρα βαρέθηκα χωρίς πλάκα. Τι πάλι πούτσα θα φάμε. Γάμω τη Αλβανία. Ω Θεέ μου. Τζου κάτω από το τραπέζι, it's the only fucking way. Συγγνώμη fucking way. Έτσι χωρίς να βγει αυτό, θα το πάνε κρύψω. Από δόγιο, πού πήδηξε? Φύγει. Με χτύπησε! Πουτάνας γε, γάμω τη μάνα σου. Φέρε εδώ την κοκακόλα. Την ήπιε το διαμένο. Τι θα πιούμε τώρα ρε? Φτάνει μου το ρο. Μαλάκα σαλιάρι. Σου φέρω μια σαλιάρα μαλάκα σκουπίσεις. Φέρε μια πουτάνα. Μόνο γι' αυτό είσαι. What? Δες. Πόσες φορές θα πεθάνουμε σε αυτό το σημείο? Έχει λες καλύτερο τρόπο από αυτόν? Ναι, να τον κάνει τζουκ μέσα στο δωμάτιο, κρυμμένος. Εδώ. Κάτσε, περίμενε να μπει πίσω από το γραφείο εδώ. Εδώ να πάμε τέρμα. Όχι εκεί, σε αυτό, σε αυτό. Ναι ρε εδώ. Εδώ, περίμενες να μπει, πάει εκεί, κοιτάει, τρέχει. Τι τρέχω. Ή να τον αφήσουμε να βγει από το δωμάτιο. Άφησε εδώ να βγει, ρε. Όχι, άμα βγει, τι κέρδισες. Μπήκε τώρα. Μπήκε. Όχι! Ψηλέ. Εδώ. Σουαγγέτι. Τώρα δεν ήρθε. Αφού είναι πάσταρδος ρε, πάσταρδος. Τώρα τι κάνουμε εμείς? Ωχ, τρόμαξα. Πώς το κάνεις αυτό? Με Q και E. Το ήρθε, λειτουργεί. Α, λειτουργεί. Πάνε. Τι να πάρω εγώ Πάνε. που τρελώσαι. Ωραία. Όχι, μην πας πίσω, μην πας πίσω. Πού να πάω? Εδώ, εδώ. Λοιπόν.
Με κυνηγάει ρε μαλάκα, κάνουμε ξανά τον κύριο. Πάλι θα προλάβουμε! Κάμε τον κύκλο μπάσταρδος. Πού πας τώρα? Πίσω πας. Ναι, Γιατί? αφού έχουμε το κλειδί! Α, ναι ρε μαλάκα, τόσο καιρό αυτό έπρεπε να κάνουμε. Ναι, Και ο μπάσταρδος μας βάρισε στο τέλος εκεί. ναι, Και είχαμε το κλειδί. ναι! Το πουτάνα. Πόσο ναι! Ξέρω εγώ πέσε τώρα ρε, έτσι γιόλο. Εντάξει έπεσε. Θα μας χτυπήσει! Εντάξει, Όχι, μακριά άμα. ήταν. Μα το κεφάλι σου. Γάμω το κεφάλι σου. Δες κοίτα το λίγο το boost. Κάτσε ρε μαλάκα. Κι εγώ δεν τι κάνω. Είναι πουθενά εδώ Iron Man. Ξέρεις ότι αυτό είναι κανονικό έτσι, βάλε κάμερα. Ναι, τι. Το ξέρεις ότι δουλεύει κανονικά έτσι. Ναι, αγόρι μου. Τι. Μαζικά. Τόση ώρα τρέχω. Τι ήταν αυτό ρε Μαλάκα, τι είναι αυτός. Hadouken. Τώρα γιατί δεν μας σκοτώνεις. Μαλάκα, τι μπουνίδι ήταν αυτό που φάγαμε. Θα μας κρεμάσει. Τζάμπα το κλειδί ρε μαλάκα. Τουλάχιστον εμείς δεν γίναμε πουτάνες. Πάλι καλά τώρα. Με το κεφάλι μας κρέμασε εμάς. Γιατί είναι άντρες, Ναι, δες εδώ μπλα. Γιατί δεν πιάνετε από κάπου να... Πω μαλάκα άμα πεθάνουμε ξενερώνουμε. Μαλάκα, γιατί έτσι έπρεπε να κάνουμε κάτι εδώ. Μαλάκα. Οχ, Τι έγινε? γαμήθηκε, περίμενε, δες. Δεν με αφήνει να κοιτάξω. Οχ, Μαλάκα. οχ. Γαμήθηκε. Άντε γεια. Με τα σχοινιά, αλλά... Ωου! Ωου! Πω. Πώς τα κατάφερε ρε μαλάκα? Δεν ξέρω! Easy game, easy life bitch. Γαμήθηκε η ψυχή του ρε μαλάκα. Δες εδώ. Κάτσε κάτω και πιες το αίμα που τρέχει. Άρρωστα άνθρωπο. Τώρα που πρέπει, πάλι εκεί να πάμε. Ναι. Βασικά από εκεί θα ήταν πιο γρήγορα, αλλά δεν πειράζει. Πάμε από εδώ που είναι σίγουρο. Μη φασάρει. Δηλαδή νικήσαμε τώρα. Έμεινε κανείς να μας κυνηγάει. Όχι. Easy game. Easy life. Ναι, όμως ο χοντρός και ο άλλος δεν πέθανε, ένας πέθανε. Δεν νομίζω τώρα, exit λέει, δεν θα βγούμε. Αλλά πόσες φορές έχουμε πάει σε τέτοια μπάτσα εδώ δρομάκια. Και πόσες φορές βγήκαμε έξω, δεν βοήθησε. Είναι και ο μαύρος. Ωχ ναι, έχουμε και αυτό το Αλβανό. Όλοι Αλβανοί είναι. Mail. Εδώ έπρεπε να έχουμε. Word. Word. Word, αυτό που βάζεις στα boost και βλέπεις γιο. Πού το βάζεις? Στα boost, ρε. Στα boost. Στο just boost. Τώρα δεν μπορώ να γυρίσω πίσω. Έκλεισε η πόρτα. Κάπως μαγικά. Μαλάκα, τι γίνεται. Ωχ, η εκκλησία. Στην πύρα, στην πύρα. Ωχ, ποιος ήτανε? Έχουν μείνει και αυτοί με τις ψωλές απ' έξω. Ναι. Ωχ, Ωχ. Α! τέτοιοι ρε δεν είναι μάτ. Ναι. Ω. Δες τους πώς είναι. Λέει είχα δει αρκετά, αρχίδια και πώς. Ξέρω να διαβάζει, δεν είναι τυφλός. Ναι, δεν ξέρω. Τι φλάκας πως. Είσαι βλάκα. Με κάνει κάτι νοηματικά. Χιμπατζής. Βλάκα.
Έλεος. Jesus Christ. Φτάνει με τα ίδια και τα ίδια. Pick a battery and it goes. Τώρα θα έχουμε να μας κυνηγάνε και με όπλα, δηλαδή δεν έχει... Εδώ είμαι. Ρε βλάκα θα σε χτυπήσουν. Λοιπόν, χάθηκα. Αν μου κλέβουν στα αρχίδια, χάθηκα. Ποιος είναι αυτός? Ωχ! Ο Ζινγκ Ζινγκ! Δεν είναι όχι δεν είναι αυτός. Πού πας? Πού πάω, όπου να είναι. Από εδώ Είδα δεν φως και μπήκα. Από εδώ δεν ήρθαμε. Από εδώ ήρθαμε. Ναι. Όχι. Τι να σου πω, δεν ξέρω. Σέβη, Save, οπότε σωστά πήγαμε πάλι πίσω. Τι είναι αυτό. Ελευθερία μαλάκα, το μυρίζεις. Όχι. Τέλος νικήσαμε. Ή επιτέλους έκλασες, μήπως ήθελες να πεις. Ω! Το θυμάσαι, στην αρχή δεν ήμασταν εδώ. Γιάννη, έχεις ψυχολογικά ή κάτι? Ναι, μην γε. Έχεις ψυχολογικά. Τώρα. Σου λέει, ναι, μην γε. Πού έπρεπε να Δες πάω? έξω θάλασσα έχει ρε. Τι να θες να δεις τώρα? Να. Δες το νερό. Εκεί στην Αλβανία έτσι. Α, εντάξει. Σοβαρά έχει θάλασσα. Ναι! Εγώ τον τοίχο έβλεπα. Κοίτα πίσω σου. Δεν είναι ρε μαλάκα, Δεν είναι θάλασσα. Δρόμος είναι. τι είναι ρε μαλάκα. Δέντρα και θάλασσα, Γύρνα πίσω να σου πω εγώ τι έλεγα θάλασσα. Λίμνη ρε μπορεί να είναι γαμό. Γύρνα πίσω ρε βλάκα να σου πω εγώ τι έλεγα θάλασσα. Κάτσε εμείς να βρούμε, πρέπει να βρούμε να φύγουμε μαλάκα. Ναι, ναι. Πιο καμουφλαρισμένη πόρτα δεν γίνεται όμως. Καμουφλαρισμένο. Confidential. Αυτό που λέγαμε, λείπουν τα ποντίκια! Θυμάσαι. Τουρουρουρουρουρου. Να δούμε τους Φαλουμινάτι. What? Για βάλε λίγο κάμερα. Πού ρε? Σε αυτόν. Ωραίος του πας. Φουάλ. Κάτω έτσι. Όχι, όχι. Δεν πρόκειται να είναι κάτω. Είναι κάτω. Απλά βγες έξω. Τσουκ. Πάντα. Οχ! Ποιος μιλάει? Ποιος την πέτσα? Ωχ, ο μπάσαρδος. Μαλακά. Μαλάκα, τι μου είναι αυτό. Πεθάνει η ζωή σου ρε! Ο μαύρος. Ξέσκισα μαλάκα. Πάμε να φύγουμε! Μαλάκα! Και μάλιστα γιατί δεν μας έχει λιώσει το κορμί ακόμη. 2 φορές μας κυνήγησε, 2 φορές. Θέλει να μας γαμίσει. Θέλει να είμαστε special. Με πατάτες στο φούρνο. Σαν μουνί γίναμε. Τι λες ρε! Αυτός εδώ δες. Κάτσε, από το πόδι του είναι σπονδυλική στήλη. Α, όχι εντάξει. Ναι, γιατί από πού είναι η σπονδυλική στήλη? Στη μέση ρε μαλάκα, λες και έβγαινε κατευθείαν από το πόδι ήτανε. Στο πόδι είναι το βλάκι. Έχουμε γαμηθεί άσχημα. 2 σπονδυλικές στήλες έχουμε. Μία στο πόδι και μία στο άλλο πόδι. Στέρνουμε, φεύγουμε. Μαλάκα, έχει και ωραία καιρό. Άντε γεια. Ναι, εσύ νομίζεις τόσο εύκολο θα είναι. Αφού ναι, τόσες φορές που γαμηθήκαμε. Οχ. Και γαμώ τα μάξια είχαμε. Καλή που στη δες είμαστε. Οχ. Το μαύρο. Ποιο μαύρο? Μπροστά, δεν το είδε.
Δε. Τι σε νοιάζει ρε φίλε, φύγε. Ναι, έτσι μπαίνει μπρος το αμάξι. Δεν οδηγάω έτσι. Ναι, έτσι στείλει το αμάξι. Κατευθείαν. Τι κουτσίσαμε τι είναι. You press that button, there's no going back, Mr. Parker. There's enough hard evidence and video file to make a world of shit for our friends in local. Τώρα θα μας πει τι έγινε με τη φάση Our παίζει. best alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoids with resources. Στο email. You won't be the only target. Anyone you care Κατάλαβες, αυτός είχε Yahoo ρε. Και του λένε είσαι πολύ μπάσταρος, θα το κάνεις email. Ναι. Δεν θέλω. Κάτσε. to breach your crossing gear. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you? Τι κάνουμε? Ρώτα με! Upload. Γιατί μπορείς κάτι άλλο? Να πατήσω ξέρω εγώ. Να πατήσω τη ροδέλα. Μη! Να δούμε πόση ώρα μπορεί να μείνει έτσι. Χτύπα το χέρι μου. Ζωή σου. Μαλάκα, τι έκανες? Your life is fucked. Δεν το έκανα εγώ! My family! Πάει. Easy Τελειώσαμε τη game, σειρά. easy fucking life. Λοιπόν, όποιος από εσάς έχει καμιά καλύτερη ιδέα για κανένα καλύτερο παιχνίδι ή κάτι τέτοιο, Καλύτερο από αυτό ρε φίλε. για ένα άλλο παιχνίδι που θα ήθελε, στο comment κάτω το γράφει, λέει είμαι swag και γουστάρω αυτό να παίξετε, να γαμηθείτε λίγο. Και εμείς θα το παίξουμε, γιατί τα έχουμε όλα σχεδόν. Επειδή ο Γιάννης είναι λεφτάς και τα αγοράζει όλα από το Steam. Ναι, ισχύει. Πάσο ρε παιδί. Οπότε παιδες, When you're at the spot, which one are you? The flirty, racy lady, the dude smoking darts till his face goes blue like Mick and Daisy, the guy in the corner off spun like Vision Beatty, the punter spending $9 on a basic, the lost 18-year-old chick kicking off at his days in a daydream. Flirting with a bloke for a straight drink, the young piss tipper chucking up in the basement. Count down the hours till Friday, you're hungry cause midweek you can't piss like a prepare the funding. Then proceed to recklessly waste all your money. Monday comes 3 days, you'll be bumming the